Νότια Κορέα ξεκινά την πρώτη της ελληνιακή αποστολή με τη βοήθεια της SpaceX. Η εν λόγω εκτόξευση σηματοδοτεί την πρώτη φορά που η SpaceX θα στείλει απευθείας ένα ωφέλιμο φορτίο σε τροχιά στη σελήνη. Για την Νότια Κορέα είναι η πρώτη αποστολή στη σελήνη, βάζοντάς τη στη μικρή λίστα εθνών που το έχουν κάνει μέχρι τώρα. Το ωφέλιμο φορτίο, που ονομάζεται Danuri, είναι μέρος μιας αποστολής που διαχειρίζεται το Ινστιτούτο Αεροδιαστημικής Έρευνας της Κορέας. Ο πύραυλος Falcon 9 της SpaceX έχει προγραμματιστεί να εκτοξευθεί από το Space Launch Complex 40 στο Cape Canaveral Space Force Station στη Φλόριντα. Η SpaceX έχει στείλει ένα αντικείμενο στη σελήνη και στο παρελθόν, συγκεκριμένα το Beresheet Moon του Ισραήλ, το οποίο συνετρίβει στη σεληνιακή επιφάνεια το 2019. Ήταν μέρος μιας συνηθισμένης αποστολής Falcon 9 σε μια τροχιά γεωσύγχρονης μεταφοράς γύρω από τη Γη. Μόλις βρέθηκε στο διάστημα, το Beresheet χρησιμοποίησε τη δική του δύναμη για να ανεβάσει σταδιακά το υψόμετρό του, μπαίνοντας τελικά στη σεληνιακή τροχιά. Επιπλέον, η εταιρεία έχει στείλει στο παρελθόν αντικείμενα στο ηλιακό σύστημα συμπεριλαμβανομένου ενός κόκκινου Tesla Roadster, αλλά ποτέ πριν δεν είχε στείλει κάτι απευθείας στη σελήνη. Μετά το διαχωρισμό, το πρώτο στάδιο θα επιχειρήσει μια προσγείωση στο Droneship Just Read the Instructions που βρίσκεται επί του παρόντος στον Ατλαντικό ωκεανό. Το συγκεκριμένο booster έχει ήδη πραγματοποιήσει αρκετές επιτυχημένες προσγειώσεις. Μόλις βρεθεί στο διάστημα και περίπου στα 34 λεπτά της αποστολής, το δεύτερο στάδιο θα πραγματοποιήσει επανεκκίνηση με τον κινητήρα να διακόπτεται όταν το ρολόι της αποστολής φτάσει στο 35 και 15. Το Danuri θα ξεκινήσει έτσι το ταξίδι του προς τη σελήνη 5 λεπτά αργότερα. Ο ανιχνευτής των 500 κιλών θα εισέλθει σε μια σεληνιακή πολική τροχιά στα μέσα Δεκεμβρίου, όπου θα λειτουργεί 100 χιλιόμετρα πάνω από την επιφάνεια για τουλάχιστον ένα χρόνο. Εάν η αποστολή επεκταθεί, θα πέσει σε μια τροχιά που βρίσκεται 70 χιλιόμετρα πάνω από τη σελήνη. Η πρωταρχική στόχη της αποστολής είναι η ανάπτυξη τεχνολογιών εξερεύνησης της σελήνης και η διεξαγωγή επιστημονικών ερευνών του σεληνιακού περιβάλλοντος, της τοπογραφίας και των πόρων, καθώς και ο εντοπισμός πιθανών τοποθεσιών προσγείωσης για μελλοντικές αποστολές.